Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε στην Ήπεθρο. Σήμερα βρισκόμαστε στο Σούνι, μια από τις περιοχές που αντιμετωπίζει τα περισσότερα προβλήματα που άφησε πίσω της η φωνική πυρκαγιά του Ιουλίου. Θα δούμε πώς οι κάτοικοι με τη βοήθεια της κοινότητας, των αρμόδιων κρατικών υπηρεσιών αλλά και ιδιωτικών φορέων προσπαθούν να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες αλλά και τη νέα καθημερινότητα στην καμένη γη. Η περιοχή Σούνις Δανατζά ήταν μία από τις κοινότητες που υπέστησαν τις μεγαλύτερες ζημιές κατά τη διάρκεια της καταστροφικής πυρκαγιάς του Ιουλίου. Πέρα από τη σκοτεινή πλευρά της τραγωδίας, τις ανθρώπινες απώλειες, τις περιουσίες που χάθηκαν και τη βαθιά περιβαλλοντική πληγή που άφησε πίσω της η φωτιά, η επόμενη μέρα ανέδειξε και μία άλλη, πιο φωτεινή πραγματικότητα. Οι κάτοικοι της περιοχής, χωρίς να χάσουν χρόνο, συσπυρώθηκαν. Με αποφασιστικότητα και αλληλεγγύη σήκωσαν τα μανίκια και άρχισαν να ξαναχτίζουν όχι μόνο τα σπίτια τους, αλλά και την ύπαιθρο που επέλεξαν συνδυτά ως τόπο ζωής. Με την υποστήριξη εθελοντών, κυβερνητικών αρχών και οργανωμένων συνόλων, η κοινότητα Σουνιούς Δανατζάς μπήκε σε μια νέα τροχιά ανασυγκρότησης και ελπίδας. Ο κοινοτάρχης Σουνιούς Δανατζάς, Νίκος Βίκης, αντιμετωπίζει με αισιοδοξία τα έργα και τις παρεμβάσεις που βρίσκονται σε εξέλιξη, βλέποντας σε αυτά το μέλλον της κοινότητας. Δηλώνει αποφασισμένος να αξιοποιήσει κάθε διαθέσιμο μέσο, σύγχρονο ή παραδοσιακό, ώστε να επαναφέρει το ταχύτερο δυνατόν την κανονικότητα και να διασφαλίσει ότι η περιοχή θα αναγεννηθεί πιο ανθεκτική από ποτέ. Βρισκόμαστε στην κοινότητα που θεωρούμε ότι πλήγηκε περισσότερο στην πυρκαγιά του Ιουλίου. Είναι και όμως η κοινότητα η οποία επιστρατεύτηκε περισσότερο οι άνθρωποι της για να φέρουν την κοινότητα ακόμα σε μια καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήταν προηγουμένως. Εσείς πώς το βιώνετε όλο αυτό της επόμενης ημέρας? Που τη μια η πυρκαγιά έκανε μας περιβαλλοντική καταστροφή μεγάλη, διότι εμείς είχαμε δάσος και κρούσαν τα πεύκα όλα και είναι ένα σοβαρό πρόβλημα για την κοινότητα. Που την άλλη ο κόσμος είδα τον που εδέθηκε, ο κόσμος ήρθε κοντά, κάναμε διάφορα, βοηθήσαμε τον κόσμο, πήγαν όλα καλά σε αυτόν τον τομέα, είμαστε δεμένοι, παίρνω πληροφορίες που διάφορων κόσμων που κάνει την κάθε δουλειά, κάναμε τα website μας, τα έχουμε σε 2 γλώσσες, αγγλικά, ρώσικα, διότι έχουμε διάφορων κόσμων που μένει εδώ. Να πούμε ότι είναι ένα website το οποίο ενημερώνει για τις δράσεις και την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η κοινότητα, αλλά καλεί και τον κόσμο, τους ιδιώτες που θέλουν να παρέχουν βοήθεια οικονομική στις ενέργειες που κάνετε. Ναι, μεγάλες εταιρείες, πράγματα που τώρα είμαστε σε επαφή και μπορούν να μας βοηθήσουν. Έχουμε μπάρκα, έχουμε 80 μπάρκα που έχουμε σοβαρά προβλήματα. Έχουμε σούσες, έχουμε πράγματα των μωρών που παίζουν, η ψυχολογία των μωρών. Ξυπνήσαν έναν πρωί και νουλα μαύρα. Θέλουμε μεγάλη στήριξη, διότι είναι μεγάλη καταστροφή που φάμε. Εν την αναμονή της κρατικής βοήθειας όμως κινητοποιηθήκατε και με ιδιωτικές πρωτοβουλίες και με τους εθελοντές σας. Πείτε μου λίγο για αυτές τις κινητοποιήσεις. Κάναμε μεγάλους καθαρισμούς, κλαδιά, σκυπ, το τμήμα περιβάλλοντος, το τμήμα υδάτων τώρα στους ποταμούς, να κάνουμε αποκοπές στο νερό, τη δύναμη τους να μην μας πάρει τα γεφύρια, άλλες οργανώσεις να κάνουμε δόμες. Άλλο ιδιωτικός κόσμος, βλέπετε ένα χωράφι είναι εδώ, έγινε καθαρισμός και θα εντροφητευτεί. Κάθε μέρα εργαζόμαστε, βρίσκουμε ιδιώτες να βγάλουν άδειες για τα χωράφια τους, να κοπούν τα δέντρα. Οι ασχολίες μας αυτές είναι όλη μέρα. Όλη μέρα κάνουμε αυτό το πράγμα για να ξαναζωντανέψουμε. Ο κόσμος είδε στην καθημερινότητα του ένα πράγμα που βλέπουμε ότι δεν σταματήσαν οι αγοραπολισίες, οι development κάνουν τα σπίτια τους. Κάθε μέρα βλέπω και στο Συμβούλιο γίνονται αγορές, οικόπεδα, νέος κόσμος να έρθει. Ο κόσμος συνεχίζει να προτιμεί ο τόπος μας. Η άλλοτε γεωργιοκτηνοτροφική περιοχή και αμπελουργική του Σουνιού μετατράπηκε σε μια από τις πιο ελίτ περιοχές της Λεμεσού. Οικιστική περιοχή. Να πούμε επίσης ότι το Σούνι ήταν η απαρχή μιας πανέμορφης διαδρομής προς τα χωριά, τα αμπελοχώρια, τα κρασοχώρια. Και αντιλαμβάνομαι ότι η πρόθεση είναι να το επαναφέρετε σε αυτήν. Να το επαναφέρουμε. Έχουν μείνει δέντρα κοντά στα σπίτια, έχουν μείνει πεύκα και ξεκινούμε να βάλουμε δέντρα σε δρόμους, σε νέους development, να τους βρούμε λύσεις να μπορέσουν να φυτέψουν, εταιρείες με τα πάρκα να μας βοηθήσουν.
Συνέχεια είμαστε σε επαφή με κόσμο, αλλά έχουμε πάρα πολλά σοβαρά προβλήματα ακόμα. Έχουμε μεταοεδάτινων έργων που τώρα το δίκτυο μας είναι πάνω από τα χώματα που ήταν σκαμμένο, που τα αλλάξαμε. Περιμένουμε, υποσχέθηκε μας τους Υδάτων ότι θα βοηθήσει να ξεκινήσουμε να λύσουμε και αυτό το πρόβλημα. Αυτό το πρόβλημα καταρχάς πρέπει να λυθεί για την τροφοδότηση του με νερό της κοινότητας. Μάλιστα. Και δεύτερον, να μπορέσουν να υπάρξουν ξανά πηγές σε περίπτωση για ανάπτυξη. Αλλά αυτό που θα έλεγα είναι ότι στην περίπτωση του ομιγέννητο να υπάρξει κάποιο φαινόμενο πάλι πυρκαγιάς, να μπορεί να υπάρχουν πηγές άντλησης νερού. Ναι, προτιμούμε και μιλάμε να κάνουμε υποδομές, να κάνουμε ντεπόζιτα άμα κοπεί το νερό. Ζητούμε γεννήτριες να μπουν στα τάγκια μας τα μεγάλα, τα ντεπόζιτα, για όταν σταματήσει το ρεύμα να μην σταματά το νερό. Παρακαλούμε την κυβέρνηση τα έργα μας που ξεκινήσαμε από πριν, που θέλουμε να αναπτύξουμε. Έχει μια μεγάλη ανάπτυξη με 4.000 κόσμο, δεν έχουμε νηπιαγωγεία, τα σχολεία μας δεν φοράνε τον κόσμο. Είχαμε έργο που ακόμα περιμένουμε να μας το εγκρίνουν και δεν μας το εγκρίναν, έναν πολυδύναμο κέντρο που θα μπορούσαμε να βάλουμε τον κόσμο μας. Τώρα είχαμε και δεντρά, τώρα δεν έχουμε ούτε δεντρά να μπούμε από κάτω τώρα. Και παρακαλούμε και την κυβέρνηση να μας δει λίγο διαφορετικά, είμαστε εμπειρόπληκτοι, πρέπει να μας εγκρίνουν αυτά τα έργα και πρέπει να γίνουν, διότι τούτη η ανάπτυξη πού θα πάει. Θα κάνουμε τον κόσμο να ξανακατεβεί στις πόλεις. Τη στιγμή που καταφέραμε και φέραμε τον κόσμο πάνω και οι 4.000 να δουν 6, να γίνουν 8, να γίνουν 10. Αλλά πρέπει να γίνουν και υποδομές. Και παρακαλούμε την κυβέρνηση να μας βοηθήσει, να δει πού να μας δώσει τα έργα, να μπορέσουμε να ζήσουμε εδώ πάνω, να μην κατεβαίνει ο κόσμος στην πόλη για δουλειά, για σχολεία. Ένας χώρος βόρεια του χωριού που έχουμε ένα δάσος ιδιωτικό που εκάηκε και τώρα θα έχουμε ροή νερού και έκαναμε κάποια έργα μόνοι μας σαν χωριό για να προστατεύσουμε τούτα τα σπίτια εδώ και είδαμε το και δούλεψε προχθές για τον λόγο ότι ας έτσι τα λίγα τα νερά που έκαμε έπιασε τόπο και πάει το αυλάκι και πάει στον ποταμό κάτω και γλιτώσαμε τη ροή του νερού που έρχεται από πάνω. Του να πλημμυρίσουν οι χώροι δίπλα από τα σπίτια και μέσα στα σπίτια. Και από ό,τι ρωτήσαμε και τους κατοίκους εδώ, είναι ευχαριστημένοι για αυτό το θέμα. Το εθαρρυντικό που πρέπει να πούμε τα αισιόδοξα της επόμενης μέρας της πυρκαγιάς είναι αυτή η συσπήρωση της κοινότητας, κάτω έτσι από τη δική σας την επίβλεψη, τη βοήθεια, που βλέπουμε να έχει μαζευτεί πολλοί κόσμος, να βοηθά, να συμμετέχει στις δραστηριότητες που γίνονται από πλευρά σας. Έχουμε εθελοντές, έχουμε κατοίκους, έχουμε παιδιά που ο καθένας έχει το επάγγελμα του που μπορεί να μας βοηθήσει, άλλος είναι αρχιτέκτονας, άλλος κατέχει που νερά και ό,τι κάνουμε προσπαθούμε και περιμένουμε και τη βοήθεια της κυβέρνησης με τα αντιπληρωματικά τα άλλα τα έργα που γίνονται κάτω στον ποταμό. Αναμένουμε και την πιο αισθητή βοήθεια για το δίκτυο μας, για το νερό μας και θέλουμε βοήθεια. Τα λόγια του κοινοτάρχη στέλνουν ένα ξεκάθαρο μήνυμα για την αδιάκοπη προσπάθεια που καταβάλλεται, ώστε η κοινότητα να αποκτήσει ξανά τη ζωντάνια και τη λειτουργικότητα που είχε πριν από την καταστροφή. Παρά τις δυσκολίες και τα εμπόδια, η δύναμη, το πείσμα και η ενότητα των ανθρώπων της περιοχής αποτελούν σήμερα ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα του τι μπορεί να πετύχει μια κοινωνία όταν παραμένει συσπηρωμένη απέναντι στις προκλήσεις. Ο Παύλος Σιακαλής, κάτοικος της περιοχής και μέλος της ομάδας των εθελοντών, εξηγεί ότι κάθε εθελοντής αξιοποιεί τις γνώσεις, τις δεξιότητες, ακόμη και την επαγγελματική του ιδιότητα για να συμβάλλει στην αναγέννηση του τόπου. Μέσα από ιδιωτικές πρωτοβουλίες που αφορούν την κοινότητα, αλλά και μέσα από τις καθημερινές τους πράξεις, οι εθελοντές δημιουργούν ένα νέο υπόβαθρο συνεργασίας, αλληλεγγύης και ελπίδας, δίνοντας όθηση στην προσπάθεια για μια ουσιαστική επανεκκίνηση της περιοχής. Μετά τη φωτιά που περάσαμε όλοι, ήταν η αιτία η φωτιά ουσιαστικά, να έρθουμε σε συνάντηση και σε επαφή με κάποιους
από τους συγκάτοικους της περιοχής για να δημιουργήσουμε μια ομάδα εθελοντών. Οι εθελοντές τέλος πάντων που δημιουργήθηκαν ήταν πάντα και θα είναι πάντα σε συνεργασία με το Κοινοτικό Συμβούλιο. Αυτή ήταν η απόφαση μας. Με τους εθελοντές αυτούς δημιουργήσαμε ένα πρόγραμμα που θέλαμε να παρουσιάσουμε και στο Κοινοτικό Συμβούλιο, γιατί είδαμε την καταστροφή και ίσως σαν επαγγελματίες οι διάφοροι από εμάς προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε όλα τα οποία θα χρειάζεται το Σούνι για να γίνει ξανά πράσινο, να επιδιορθωθούν όλα τα προβλήματα που δημιουργηθήκαν μέσω της φωτιάς και να είμαστε έτοιμοι για το μέλλον. Βασικά των παιδιών μας, διότι για να ξαναγίνουν αυτά τα δέντρα όπως ήταν πριν θα πάρει πάρα πολλά χρόνια. Οπότε προετοιμάζουμε το μέλλον για τα παιδιά μας. Εγώ σαν επαγγελματίας, σαν αρχιτέκτονας και μαζί με τους άλλους τους εθελοντές, που για παράδειγμα ο πιο κοντινός μου εθελοντής που είναι από την Λευκορωσία είναι υδρολόγος, να το μεταφράσω στα ελληνικά, έχει άμεση επαφή με τον τρόπο που γίνεται μια αναδάσωση, πώς δουλεύουν τα ύδατα κλπ. Και μαζί του προσπαθήσαμε επαγγελματικά να στήσουμε αυτό το πρόγραμμα. Και επίσης, παραλαμβάνω, σε συνεργασία με το Κοινοτικό Συμβούλιο. Δεν θέλαμε ποτέ να δουλέψουμε μόνοι μας. Το Κοινοτικό Συμβούλιο ενδιαφέρθηκε, είναι κοντά μας και όλοι μας μαζί προσπαθούμε να το υλοποιήσουμε. Σιγά σιγά, είναι αρκετά τα στάδια της δουλειάς που πρέπει να γίνει, είναι χρονοβόρο, ξέρουμε το. Αλλά ξεκινώντας και με αυτό το πρόγραμμα που κάναμε, που είναι τα αντιπλημμυρικά μέσα, είναι μια έναρξη τουλάχιστον. Ξέρουμε ότι η κυβέρνηση θα προσπαθήσει, αλλά μπορεί και να μην φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα λόγω διαφόρων προβλημάτων που μπορεί να υπάρξουν. Έτσι πήραμε την πρωτοβουλία να βοηθήσουμε και εμείς σαν εθελοντές. Ποια ήταν η δική σας επόμενη μέρα στο Σούνι? Η επόμενη μέρα στο Σούνι ήταν απογοήτευση, μπορώ να πω, γιατί ο περισσότερος κόσμος εδώ στο Σούνι ήρθε για το πράσινο. Εγώ έξω από το σπίτι μου έβγαινα το πρωί, έβλεπα ένα ολόκληρο δάσος. Τώρα βλέπω μαύρα. Αυτό ψυχολογικά και στα παιδιά μου, ειδικά τα παιδιά μου, έχουν πάθει σοκ. Γιατί είχαμε και απώλειες με ζώα, δικά μας ζώα. Λοιπόν, η επόμενη μέρα εδυνάμωσε τον κόσμο του Σουνιού. Μακάρι να μην γινόταν τούτο για να γίνει, αλλά έχω δει τρομερή ομαδικότητα μεταξύ των εθελοντών να θέλουν να βοηθήσουν για να επανέλθει το Σούνι. Το πρόγραμμα, να το πω έτσι σε γενικές γραμμές, συμπεριλαμβάνει τα αντιπλημμυρικά μέσα, την αναδάσωση, καθαριότητα φυσικά, η δυσκολία που έχουμε στο να φύγουν τα καμένα δέντρα για να φυτευτούν τα καινούρια με τις ιδιωτικές περιουσίες, η τροφοδοσία του νερού, οι γεννήτριες οι οποίες σε περίπτωση άλλης φωτιάς ή οτιδήποτε, οι γεννήτριες θα βοηθήσουν να έχουμε νερό συνέχεια. Με αποτέλεσμα οι πυροσβεστικές να μπορούν από τα σημεία τα οποία μέσα στο πρόγραμμα θα κάνουμε έναν ονομαζόμενο master plan, εντάξει, το οποίο θα δώσουμε και θα υπάρχει και στο Κοινοτικό Συμβούλιο και θα δώσουμε και στην πυροσβεστική, όπου υπάρχουν τα δημόσια πάρκα, θα υπάρχουν υδροστόμια, τα hydra ονομαζόμενα, για να μπορούν να ξέρουν πού να πάνε να πιάσουν νερό. Είναι ένα πλάνο το οποίο θα είναι εφικτό να δουλέψει σε μια μελλοντική φωτιά, να το πω έτσι. Τα πάρκα, τα πλήστα που είναι καμένα. Εστιάζουμε την προσοχή μας επειδή σίγουρα θα έχουμε προβλήματα με την αναδάσωση. Δηλαδή να μεγαλώσεις έναν ιδιωτικό δάσος που δεν ξέρεις πότε θα αλλάξει ζώνη, αν θα αλλάξει ζώνη και ο ιδιώτης θα αποφασίσει να χτίσει κλπ. Οπότε το πιο πραγματικό, θα έλεγα, σενάριο θα ήταν, που έχουμε βάλει στο πρόγραμμα, είναι να στήσουμε τα δύο μεγάλα πάρκα, να είναι χρήσιμα δύο μεγάλα πάρκα και τα υπόλοιπα πάρκα που είναι αρκετά, έχουμε γύρω στα 100 δημόσια πάρκα στο Σούνι. Να αναδασωθούν εκεί που μπορούμε να το κάνουμε. Δηλαδή είναι εφικτό, επειδή είναι δημόσιο, να αναδασωθούν και να δημιουργήσουμε επιφάνειες δάσους οι οποίες θα βοηθήσουν. Οξυγόνωση, ωραίο περιβάλλον, πράσινο πάλι. Υπάρχουν εθελοντές οι οποίοι είναι εγγεγραμμένοι τώρα για να κάνουν εκπαίδευση από την πυροσβεστική και από την πολιτική άμυνα. Έχουμε γύρω στα 70 άτομα γραμμένους, οι οποίοι θα μπούμε σε κάποιο πρόγραμμα τώρα. Και ευελπιστούμε ότι με αυτό το πρόγραμμα είναι μεγάλο και μακροχρόνιο. Τουλάχιστον να προλάβουμε να κάνουμε τα βασικά που είναι τα αντιπλημμυρικά και σιγά σιγά για αναδάσωση. Υπάρχουν και τα άλλα τα προβλήματα που
ο κόσμος δεν μπορεί να χτίσει τα σπίτια του. Είναι ένα ιδιωτικό θέμα τούτον, το οποίο ακόμα ταλανίζει τους ιδιώτες που δεν μπορούν να χτίσουν τα σπίτια τους λόγω προβλημάτων με τις ασφάλειες, με την κυβέρνηση κλπ. Ο Κωστάκης Μιχαηλίδης, ανώτερος δασικός λειτουργός Λεμεσού, επισημαίνει ότι βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη ένα ολοκληρωμένο σχέδιο αποκατάστασης και ενίσχυσης του πρασίνου σε όλες τις πυρόπληκτες κοινότητες. Το σχέδιο αυτό στοχεύει στην περιβαλλοντική αναζωογόνηση, στην προστασία του τοπίου και στην επαναφορά της περιοχής στην πρώτερη φυσική της κατάσταση. Βρισκόμαστε σήμερα στο Σούνι, σε ένα από τα 18 χωριά της πυρόπληκτης Λεμεσού. Και είμαστε εδώ για να δούμε ως τμήμα δασών ποιο είναι το δικό σας στρατηγικό σχέδιο για την ανάπλαση του χώρου της Πανίδας και της Χλωρίδας του Σούνιου και των υπόλοιπων χωριών. Μετά από τη μεγάλη πυρκαγιά στη Μαλιά στις 23 Ιουλίου του τρέχοντος έτους. Όπως γνωρίζετε και όπως βλέπουμε, η χλωρίδα, το περιβάλλον, η χλωρίδα και η Πανίδα σε όλη την επικράτεια εδώ έχει δεχτεί μεγάλο πλήγμα. Έχουν καταστραφεί χιλιάδες δέντρα, αιωνόβιες ελιές, φραγκοελιές, χαρουφιές, μοσφιλιές, κυπαρίσια, πεύκα έχουν καεί. Ταυτόχρονα η Πανίδα έχει υποστεί μεγάλο πλήγμα, ζώα, ερπετά, πουλιά έχουν χαθεί, άλλα έχουν χάσει τα καταφύγια και τις φωλιές τους. Η βιοποικιλότητα της όλης περιοχής έχει υποβαθμιστεί, τα οικοσυστήματα και τα βιολογικά είδη έχουν δεχτεί μεγάλο πλήγμα. Το τμήμα δασών στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων του και έχοντας συναίσθηση της ευθύνης του ως ο βασικός, ως ο κατεξοχήν πυλώνας της προστασίας και διαχείρισης του πρασίνου του τόπου μας, μετά την πυρκαγιά της Μαλιάς, ετοιμάζει έναν σχέδιο το οποίο έχει τον τίτλο «Σχέδιο αποκατάστασης και ενίσχυσης του πρασίνου στις πυρόπληκτες περιοχές» με σκοπό την αναγέννηση του πρασίνου και την επαναφορά του περιβάλλοντος στην προτέραν κατάσταση. Από το τμήμα μας έγιναν διάφορες επισκέψεις στις κοινότητες και εντόπισαν με τη βοήθεια των κοινοταρχών, των εκκλησιαστικών αρχών, εντόπισαν 73 χώρους που είναι πάρκα, χώροι που ανήκουν σε εκκλησιαστικές επιτροπές, με σκοπό να τα εντάξουν σε ένα σχέδιο, το υποναφορά σχέδιο που σας ανάφερα προηγουμένως, σχέδιο αποκατάστασης και ενίσχυσης του πρασίνου. Το σχέδιο αποκατάστασης και ενίσχυσης του πρασίνου στις πυρόπληκτες περιοχές προνοεί τη δεντροφύτευση 10.617 δεντριλίων σε 16 από τις 18 πυρόπληκτα χωριά. 2 από τα χωριά, το Άρσος και το Όμοδος, δεν βρήκαν χώρους που χρειάζεται να γίνει δεντροφύτευση. Ως εκ τούτου θα γίνει η δεντροφύτευση τούτων των φυτών των 10.617 σε 16 χωριά. Δεύτερον, προνοεί την παραχώρηση 9.500 φυτών σε κάθε κοινότητα για να παραχωρηθούν αυτά τα φυτά σε πυρόπληκτους κατοίκους για να τα φυτέψουν σε ιδιοκτησίες τους. Περίπου θα παραχωρηθούν 500 φυτά σε κάθε κοινότητα για να τα παραχωρήσουν σε πυρόπληκτους κατοίκους. Επίσης, το σχέδιο αποκατάστασης και ενίσχυσης του πρασίνου προνοεί τη διάθεση 10.000 ευρώ για κάθε κοινότητα για την αγορά δεντριλίων, για την κλάδευση και περιποίηση καμένων δέντρων στις κοινότητες, σε δρόμους εντός των κοινοτήτων, σε δρόμους που ενώνουν μεταξύ τους άλλες κοινότητες. Το σχέδιο προνοεί ότι οι όλες εργασίες για την αποκατάσταση και ενίσχυση του πρασίνου θα γίνουν υπό την επίβλεψη της δασικής περιφέρειας Τρόοδους σε όλα τα στάδια και οι εργασίες όλες θα γίνουν με αγορά υπηρεσιών.
ποια είναι η εμπειρία με τη σχέση με τις κοινοτικές αρχές, με τον κόσμο ο οποίος θέλει να προχωρήσει στην επόμενη μέρα. Πώς εμπλέκεται το Τμήμα Δασών, πώς έχει σταθεί αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια. Το Τμήμα Δασών, αμέσως μετά την πυρκαγιά, έχει οργανώσει μια ομάδα δασικών λειτουργών που σχεδόν επί καθημερινής βάσεως βρίσκεται στην περιοχή εδώ των χωριών όλων, των 18 πυρόπληκτων χωριών, για να εξυπηρετήσει τον κόσμο που θέλει να αποκόψει, να υλοτομήσει τα καμένα του δέντρα γρήγορα για να φυτέψει άλλα και να επαναφέρει το περιβάλλον. Η διαδικασία πώς γίνεται? Η ομάδα αυτή έρχεται στα χωριά, σε συνεργασία με τους κοινοτάρχες, στα καφενεία, μετά από τηλεφωνήματα που θα δεχτεί στο δασικό σταθμό, στους κατατόπους δασικούς σταθμούς, βρίσκονται εδώ στα χωριά με τις αιτήσεις, τις δίνουν στους πολίτες, τις συμπληρώνουν οι πολίτες και ίσως και την ίδια ημέρα, αφού εξετάσουν τα τεμάχια, δουν επιτόπου τα καμένα δέντρα, την ίδια ημέρα βγάζουν την άδεια υλοτομίας των καμένων δέντρων από τις ιδιοκτησίες των πολιτών εδώ στην περιοχή. Παράλληλα, το Τμήμα Δασών έχει οργανώσει περιπολίες για πάταξη του φαινομένου της παράνομης υλοτομίας δέντρων που μπορεί να γίνεται στην περιοχή. Εν κατακλείδη, θα ήθελα να στείλω ένα μήνυμα στους συμπολίτες μας και δι' στους κατοίκους της περιοχής που επλήγηκε από την πυρκαγιά. Η φύση και γενικά τα οικοσυστήματα έχουν την δυναμική να αναγεννώνται. Το Τμήμα Δασών θα είναι δίπλα τους μέχρι να ξαναπρασινίσουμε την περιοχή. Οι πρώτες βροχές ανέδειξαν εκ νέου τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι πυρόπληκτες περιοχές, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά τη διάβρωση του εδάφους και τη σταθερότητα των πλαγιών. Η δόκτωρ Άρτεμις Γιορδαμλή, διευθύνουσα σύμβουλος του Ιδρύματος Λαώνα, αξιοποιώντας ιδιωτικές χορηγίες προς τις πυρόπληκτες κοινότητες, φέρνει μια πολύ ενδιαφέρουσα εισήγηση στη συζήτηση, την αποκατάσταση των εγκατελειμμένων ξηρολιθιών στις περιοχές Σουνιού Ζανατζάς σε συνεργασία με την τοπική κοινότητα και ομάδες εθελοντών. Ερχόμαστε σε ένα σημείο πολύ σημαντικό που εστιάζονται τα προβλήματα που άφησε πίσω τη συμφωνική πυρκαγιά του Ιουλίου, κυρία Γιορδαμλή, και προσπαθείτε μέσα από το πρόγραμμα και μέσα από μια παραδοσιακή τεχνική να βοηθήσετε την κοινότητα να προστατευτεί από τα νερά και από τις πλημμύρες και γενικότερα από το πώς θα αναστηλωθεί ξανά η κοινότητα. Μιλήστε μας λίγο για αυτή την προσπάθεια. Η προσπάθεια μας σε αυτό το στάδιο εστιάζεται στην προστασία των κοινοτήτων από τις βροχές που οπωσδήποτε θα έρθουν και οι οποίες λόγω του ότι θα συναντούν απογυμνωμένα εδάφη θα είναι πιο καταρρακτώδεις από ό,τι θα ήσαν κανονικά. Σε συνεννόηση με το Τμήμα Αναπτύξεως Υδάτων έχουμε πάρει χαρτογραφημένα τα σημεία όπου εκείνοι θα τοποθετήσουν gabions, δηλαδή τα πέτρινα αναχώματα, και εμείς κάπου κοντά και πιο ψηλά θα διορθώσουμε δόμες ώστε να περιορίζουμε ακόμα πιο πολύ την δύναμη της ροής του νερού που θα κατεβαίνει. Και αυτό κάνουμε τώρα. Διορθώσαμε, όπως βλέπετε, αυτόν τον τοίχο 30 μέτρων, ήταν εγκαταλειμμένη δόμη και αποκαταστάθηκε. Σε αυτή την προσπάθεια συνδράμουν πρώτιστα οι χρηματοδότες που είναι το Ίδρυμα Ντασίν για ό,τι έγινε μέχρι τώρα, συνδράμει η κοινότητα, οι εθελοντές που ήρθαν και οι οποίοι προέρχονται από τους κατοίκους της κοινότητας, Ρώσους και Ελληνοκύπριους, φυσικά το Ίδρυμά μας και οι καθοδηγητές μας. Οι εκπαιδευτές είναι η ομάδα του Παναγιώτη Παναγιώτου από την Σαλαμιού, ο οποίος έχει 4 συνήθως μαζί του εκπαιδευτές, γιατί είναι μάστορες λιθοδόμοι, αλλά ξέρουν και πώς να δείξουν στους εθελοντές τι θα πρέπει να κάνουν. Είναι εδώ που η παράδοση συναντά την σύγχρονη αρχιτεκτονική, τη σύγχρονη μαστορική, και είναι εδώ που αποδεικνύεται επίσης πως μέσα από την αλληλεγγύη, μέσα από την βοήθεια που μπορούν να έχουν οι κάτοικοι εδώ, μπορούν να γίνουν ωραία πράγματα. Ποια είναι η δική σας εμπειρία? Εκείνο που βρίσκω πιο ικανοποιητικό από όλα σε σχέση με αυτή την όλη εμπειρία είναι ότι φεύγεις μετά από 2,5-3 ώρες και βλέπεις το έργο. Είναι εκεί
το κατόρθωμα σου το βλέπεις, αντίθετα ας πούμε με το να φυτεύεις μικρά φυτάκια σε πλαστικό που τα βλέπεις τόσα και θα τα βλέπεις τόσα για πάρα πολύ καιρό και μπορεί να μην επιβιώσουν και τα μισά. Εδώ, όπως έλεγε και ο Παναγιώτης ο αρχιμάστορας, ό,τι κάναμε φαίνεται, εδώ είναι. Ο τρόπος κατασκευής είναι ένας και μόνο, οι πέτρες οι οποίες πρέπει να είναι οι σωστές πέτρες και να μπουν στο σωστό σημείο. Δεν φέρνουμε πέτρες από αλλού για να τις μαζεύουμε, όπως πάντα τις εμάζευαν από μέσα από το χωράφι, γιατί ο σκοπός ήταν να καθαρίσουν το χωράφι από πέτρες να μπορούν να το σπείρουν. Συνεπώς, μαζεύουν ό,τι υπάρχει, ανάλογα με τη μαστοριά τους ξεκινούν οι χαμηλές κάτω πρώτα και οι πιο μικρές πάνω, εξού και συμμετείχαν πάντα και άντρες και γυναίκες σε αυτό, διότι στους άντρες έλεγε να κάνουν τα βαριά κομμάτια, οι γυναίκες τα πιο ελαφριά και τα παιδιά, και είχαμε και νεαρά κοριτσάκια που συμμετείχαν αυτή τη φορά, να μαζεύουν μέσα σε κουβάδες τις πολύ μικρές πέτρες αυτού του τύπου που μπαίνουν και γεμίζουν τα κενά. Περιγράφεται λοιπόν ένα συνήθειο της αγροτικής και της γεωργικής ζωής των παππούδων μας που εφαρμόζονταν στα χωράφια τους, και είναι αυτή την τεχνική που φέρνουμε εδώ, σε αυτή την πρόληπτη περιοχή του Σουνιού. Που υπήρχε ήδη. Που υπήρχε ήδη. Άρα ο σκοπός είναι να καθαριστούν οι χώροι από τις πέτρες μετά από όλα τα γεγονότα που άφησε πίσω τη πυρκαγιά, αλλά και την κατάσταση που επικρατεί εδώ. Και με αυτές τις πέτρες να οικοδομηθούν ξηρολιθιές και να προστατευτεί. Πιστεύουμε ότι θα είναι και ανθεκτικός και ασφαλής, διότι είναι μια μέθοδος που χρησιμοποιείται στη χώρα μας τουλάχιστον για ίσως 2.000 χρόνια. Είναι πολύ δοκιμασμένη. Η αξία της ξηρολιθιάς είναι πολλαπλή. Είναι αφενός αυτό που είπαμε, η προστασία, η συγκράτηση του εδάφους, η δυνατότητα το έδαφος αντί να είναι πάρα πολύ επικλινές να είναι σκαλωτό, ώστε να μπορούν πάνω του να καλλιεργήσουν οι καλλιεργητές, αλλά επίσης αποτελούν και ένα χώρο, ένα βιότοπο για να μεγαλώσουν σαύρες, μικρά πουλιά και ούτω καθεξής, και βέβαια είναι μέρος της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Εξάλλου η ξηρολιθιά σήμερα ανήκει και στην παγκόσμια κληρονομιά μετά από αναγνώριση του UNESCO, διότι βεβαίως ξηρολιθιές υπάρχουν σε πάρα πολλές χώρες, από την Κίνα με τους οριζόνες μέχρι την Αργεντινή. Συνεπώς, είμαστε μέρος μιας πολύ μεγαλύτερης οικογένειας που κατασκευάζει η κάθε χώρα με τον δικό της τρόπο, ανάλογα με τα δικά της πετρώματα, τις ξηρολιθιές της. Οι κάτοικοι ανταποκρίθηκαν με πολλή προθυμία, νοημένου ότι είχαμε άντρες, γυναίκες, παιδιά, καμιά 20 άτομα. Δεν ήθελαμε και περισσότερα, γιατί δεν είναι ούκεν το πολλό το σε αυτή την περίπτωση. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να έχεις λίγους, να μπορεί ο μάστορας να τους καθοδηγεί. Και νομίζω έκαναν πολύ καλή δουλειά, όπως βλέπετε 36 μέτρα, 30 εδώ και 6 παρακάτω, σε 2,5 ώρες. Σε συνεννόηση με τις πυρόπληκτες κοινότητες, είναι στόχος μας να συνεχίσουμε όπου μπορούμε και είναι προσβάσιμοι οι χώροι και όπου ξέρουμε ότι υπάρχουν τα σημεία που θα γίνουν τα γκάμπιονς του Τμήματος Αναπτύξεως Υδάτων, ώστε να συνεχίσουν να λειτουργούν συνεργιστικά αυτά τα δύο πράγματα. Και άλλα χωριά της ορεινής Λεμεσού που είναι καταγεγραμμένο στα χωριά που είναι τα πυρόπληκτα, ανήκουν στα σημεία ενδιαφέροντός σας? Ξεκινήσαμε από το Σούνι, το οποίο λόγω χωροθέτησης του φάνηκε να είναι το πιο επικίνδυνο ως προς την ροή των νερών όταν θα αρχίσουν οι βροχές, και νοείται ότι θα συνεχίσουμε και στα άλλα χωριά αφού τα μελετήσουμε περισσότερο. Οι προσπάθειες αντιμετώπισης των προβλημάτων που άφησε πίσω της η πυρκαγιά δημιουργούν ένα νέο συλλογικό υπόβαθρο συνεργασίας και πρωτοβουλίας, το οποίο θέτει τις βάσεις για την πλήρη ανάκαμψη κάθε κοινότητας. Με στοχευμένες δράσεις και έμπραχτη αλληλεγγύη διαμορφώνεται καθημερινά ένα περιβάλλον που επιτρέπει στις πυρόπληκτες περιοχές να προχωρήσουν μπροστά με αυτοπεποίθηση και αισιοδοξία. Το Σούνι Ζανατσά μπορεί να αργήσει λίγο να αποκτήσει ξανά το παγιό του μεγαλείο, οι άνθρωποι του όμως δεν το έχασαν ποτέ. Η σημερινή εκπομπή δείχνει πως η αποφασιστικότητα των κατοίκων, ιδιωτών αλλά και του κράτους μπορεί να οικοδομήσει ζωή ξανά πάνω στις τάχτες, αποδεικνύοντας πως η αλληλεγγύη είναι η ελπίδα για το αύριο. Θα χρειαστούν πολλά χρόνια για να μπορέσει η καμένη γη να ξαναγίνει δάσος, αλλά δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο για όσα μπορούν να γίνουν άμεσα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και να θυμάστε, αρκεί ένα μικρό ανθρώπινο λάθος στην ύπαιθρο για να φέρει την καταστροφή. Γεια χαρά!